Πείτε μας για την πρωτοβουλία του Βίωνα και διοργάνωσης της πρώτης γιορτής φυλές πλατείας της Παρισίας. Όπως είναι γνωστό, ο Βίωνας σκοπό έχει κυρίως την προαγωγή του αθλήματος γενικότερα. Ιδιαίτερα των ομαδικών αθλημάτων. Το έχουμε δείξει αυτό στο παρελθόν και με άλλες διοργανώσεις που έχουμε κάνει. Φέτος είναι μια χρονιά πάρα πολύ καλή για το βόλεϊ, για το Βίωνα και σκεφτήκαμε ότι πρέπει να μπούμε και σε αυτό το χώρο και να τιμήσουμε και τον προπονητή μας και την ΕΟΠΕ και τον ΟΠΑΠ και την ΕΣΠΕΠ και να κάνουμε αυτή την ωραία εκδήλωση και να δείξουμε στα παιδιά ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να μπουν στον αθλητισμό χωρίς να απαιτείται πρωταθλητισμός και ο σκοπός αυτής της εκδήλωσης είναι αυτό. Δεν είναι πρωταρχικός στόχος ο πρωταθλητισμός, αλλά είναι ο αθλητισμός. Ιδιαίτερα στα ομαδικά παιχνίδια που διαμορφώνουν χαρακτήρες και πολίτες. Και να δείξουμε στην πολιτεία, και αυτό θέλω να το τονίσω, ότι σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που περνάμε, ο αθλητισμός είναι μια εναλλακτική λύση, μια διέξοδος μας σε αυτή την κρίσιμη φάση. Καλό είναι ιδιαίτερα για την ημερίδα αυτή να μιλήσει ο προπονητής μας, ο Μπάμπης Μητσικίδης. Καλησπέρα. Έχουμε φτιάξει μια προσπάθεια που ξεκινήσαμε μαζί με το Βίωνα και Παρισία. Σημαντικά βήματα για να μάθουν τα παιδιά βασικά της Κυπαρισίας και όχι μόνο, γενικώς της Μεσσηνίας, να έρθουν σε πρώτη επαφή με το βόλεϊ, παίζοντας και μη, δηλαδή ενώσεις συλλόγους, να έρθουν πρώτη επαφή με το βόλεϊ και το φιλέ, να μάθουν ακριβώς τι είναι, να προσπαθήσουν, να παίξουν, να γελάσουν, να χαρούν. Σε αυτή την προσπάθειά μας έχουμε πολύ βοηθούς, θα μπορούσα να πω ότι είναι η ΕΣΑΠ, η ΟΠΕ, είναι η ΕΣΠΕΠ, ο Λεκονήσου και βεβαίως είναι και ο ΟΠΑΠ, έτσι, που μας χορήγησε κάποια πράγματα όπως φιλέδες, μπάλες και άλλο υλικό για να γίνει αυτή η προσπάθεια εδώ στην Κυπαρισία. Πιστεύω ότι αυτό είναι μόνο η αρχή και πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε να προσπαθήσουμε να φέρουμε το βόλεϊ ως πιο κοντά στα σχολεία και στα παιδιά.